Σας καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα βίντεο μας και όπως μπορείτε να δείτε σήμερα έχουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο στα χέρια μας. Πρόκειται λοιπόν για ένα έξυπνο gadget που μόλις μας ήρθε από την NSP και μόλις έγινε διαθέσιμο στην γκάμα της. Είναι ένα ειδικό πολυεργαλείο, δεν είναι στυλό, μοιάζει με στυλό, είναι και στυλό. Είναι 7 σε 1 και θα δείτε σε πολύ λίγο τι εννοούμε με αυτό. Το νέο στυλό της NSP έρχεται σε διαφορετικά χρώματα, τόσο χρώματα εξωτερικά. Ας πούμε εδώ έχω το μαύρο και έχω και το μπλε χρώμα, σκούρο μπλε στη συσκευασία και έρχεται και σε ασημή. Ενώ ανάλογα με το τι θέλετε να γράφει το στυλό μπορείτε να το πάρετε σε μπλε, μαύρο ή κόκκινο και εννοείται ότι μόλις εξαντληθεί το μελάνι υπάρχει το σχετικό ανταλλακτικό με μικρό κόστος. Μπορείτε λοιπόν να αλλάξετε χρώμα ανά πάσα στιγμή ή να έχετε 3 διαφορετικά χρώματα ανάλογα με την χρήση σας. Τι κάνει λοιπόν το 7 σε 1 πολυεργαλείο αυτό της NSP? Είναι ένα gadget ιδανικό για τεχνίτες, ιδανικό για αρχιτέκτονες, για σχεδιαστές, ιδανικό για πάρα πολλά επαγγέλματα και πάρα πολλούς επαγγελματίες ή ερασιτεχνές που έχουν κάποιο συγκεκριμένο χόμπι και έρχεται μαζί με αυτό το lanyard, το κορδόνι, για να το κρεμάτε στο λαιμό σας για να μην το χάσετε. Εδώ είναι το στυλό, το οποίο έχει τις εξής λειτουργίες. Πρώτον είναι αλφάδι. Όπως μπορείτε να δείτε λοιπόν, εδώ έχει το αλφάδι του ενσωματωμένο και μπορείτε, επειδή είναι πολύγωνη η σχεδίασή του, όπως μπορείτε να δείτε, μπορείτε να το ακουμπήσετε όπως θέλετε και παράλληλα με το έδαφος ή με το έπιπλο και να δείτε εάν η επιφάνεια είναι επίπεδη. Επίσης είναι χάρακας, διπλός χάρακας, τόσο σε ίντσες όσο και σε εκατοστά, μικρή κλίμακα βέβαια, μέχρι τα 7 εκατοστά και μέχρι τις 3 ίντσες, αλλά μπορεί να σας βοηθήσει για μια γρήγορη μέτρηση κάπου εκεί που δεν έχετε πρόχειρο χάρακα ή μέτρο μαζί σας για κάτι μικρό. Είναι ανθεκτική η κατασκευή του με πολύ grip, ειδικά χάρη σε αυτό εδώ το εμπρός μέρος, βοηθάει πάρα πολύ στο grip και η πολύγωνη σχεδίαση να το κρατάτε σφιχτά στο χέρι σας, να μην γλιστράει. Το γυρνάμε και εμφανίζεται η μύτη του στυλό. Ballpoint, είπαμε τα χρώματα. Η ιδιαιτερότητά του λοιπόν είναι ότι μπορεί να γράψει σχεδόν οπουδήποτε. Και αυτό το δοκιμάσαμε, δεν το λέμε έτσι. Μπορεί να γράψει λοιπόν εκτός από χαρτί προφανώς και άλλες αντίστοιχες επιφάνειες. Μπορεί να γράψει σε ξύλο, μπορεί να γράψει σε ξύλο με βερνίκι, μπορεί να γράψει σε μέταλλο, μπορεί να γράψει ακόμα και σε γυαλί. Το δοκιμάσαμε και σε τζάμι λοιπόν και γράφει σε ένα ικανοποιητικό βαθμό ώστε να διακρίνετε αυτό που γράψατε. Γράφει λοιπόν άνετα σε μέταλλο, όπως μπορείτε να δείτε και εδώ, πολύ διακριτά, και σε άλλα υλικά όπως ξύλο, MDF, κόντραπλακέ. Γράφει πάνω σε πλαστικό, λίο πλαστικό, επίσης πολύ διακριτά. Γράφει πάνω σε μονοτικές ταινίες, πολύ λίες. Ακόμα και σε τραχιά επιφάνεια ξύλου με άνεση. Ακόμα και σε γυαλί. Είναι λοιπόν ένα πολύ βοηθητικό εργαλείο για πάρα πολλούς τεχνίτες που θέλουν να κάνουν μια γρήγορη σημείωση κάπου και συνήθως ένα στυλό της αγοράς τυπικό δεν μπορεί να γράψει εκεί. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν χρειάζονται ένα μαρκαδόρο. Αλλά με αυτό μπορείτε να έχετε και αλφάδι και χάρακα και στυλό που γράφει σχεδόν παντού, αλλά έχετε και stylus. Μπορείτε λοιπόν να το χρησιμοποιείτε με οθόνες αφής, μπορείτε τα χέρια σας να είναι συχνά λερωμένα για παράδειγμα ή οτιδήποτε άλλο. Μπορείτε με το πίσω μέρος του στυλό να το χρησιμοποιείτε με οθόνες αφής, με το κινητό σας ή με το tablet σας ή ακόμα και με την οθόνη του laptop σας. Και κρύβει και κάτι ακόμα. Ξεβιδώνουμε εδώ το πίσω μέρος και εμφανίζεται διπλό κατσαβιδάκι Philips, flat ή σταυροκατσάβιδο. Η μύτη λοιπόν περιστρέφεται, γυρνάει, τοποθετείται εδώ, βιδώνεται, έχει ειδικό σύστημα ώστε να μην πέφτει όταν το γυρίζετε ανάποδα και αν θέλετε για κάποια ίσια βίδα πάλι το γυρνάτε και είστε έτοιμοι. Και όσο το κάνετε αυτό, το καπάκι βιδώνει από την άλλη μεριά για να μην το χάσετε. Και έχετε κατσαβιδάκι στα χέρια σας πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα για πάρα πολλές εφαρμογές. Αυτό είναι λοιπόν το 7 σε 1 στυλό της NSP. Είναι κάτι πραγματικά πολύ χρήσιμο, το βρήκαμε και εμείς πάρα πολύ χρήσιμο σε πολλές περιπτώσεις, με κύριο πλεονέκτημά του το στυλό που γράφει παντού και όλα τα υπόλοιπα αξεσουάρ που έχει πάνω του και το καθιστούν ένα πολυεργαλείο. Θα το βρείτε στην Ελλάδα μέσω της Voltetel και όλων των συνεργαζόμενων καταστημάτων. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο τεχνολογίας.